Καλησπέρα σας, λέγομαι Βέρα Γρατσάνη και είμαι ελεύθερη επαγγελματίας. Χαίρομαι πολύ που είστε απέναντι μου, κύριε Υπουργέ, για ένα και μόνο λόγο, γιατί προέρχεστε κι εσείς από το χώρο μας. Τα τελευταία χρόνια είμαι και εγώ ασφαλισμένη ανασφάλιση του ΟΑΕ. Το πρόβλημά μας το ξέρετε πάρα πολύ καλά. 17 χρόνια ασφαλισμένη και τα 3 χρόνια μόνο δεν έχω πληρώσει τις εισφορές μου και είμαι ανασφάλιστη. Το πρόβλημα το δικό μου δεν είναι τόσο μεγάλο όσο χιλιάδες άνθρωποι αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζουν πολλά προβλήματα υγείας. Χρειάζονται άμεση ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Αντιμετώπισα και εγώ πολλά προβλήματα τον τελευταίο καιρό στο σπίτι μου, αλλά όχι τόσο σημαντικά όσο αυτά που έχω συναντήσει τον τελευταίο καιρό γύρω μου, επειδή προσπαθούμε να οργανωθούμε, μήπως μπορέσουμε και κάνουμε κάτι. Αυτό που είπατε προηγουμένως στον κύριο Πατούλη, με αφορμή τον κύριο Πατούλη, ότι ότι έχουμε πρόσβαση στην πρωτοβάθμια περίθαλψη. Έτσι κι αλλιώς την είχαμε. Πάρα πολλοί γιατροί είχαν σταθεί στο πλευρό μας όλα αυτά τα χρόνια και τη διάγνωση μας τη δίνανε. Αυτό που δεν έχουμε όμως πρόσβαση αυτή τη στιγμή είναι στα φάρμακα και στις εξετάσεις. Εκείνο το κόστος δεν μπορούμε πλέον να το πληρώσουμε. Δεν μπορούμε να το καλύψουμε. Έρχεστε από το χώρο μας. Καταλαβαίνετε αυτή τη στιγμή τι προβλήματα έχουμε στο ελεύθερο εμπόριο. Με το ζόρι, όσοι έχουμε κρατηθεί σε αυτό το χώρο, με το ζόρι κρατάμε τα μαγαζιά μας. Μάλιστα. Λοιπόν, και να πω και κάτι άλλο, σας παρακαλώ, λιγάκι τελευταίο. Ότι ξέρετε ότι τον τελευταίο καιρό, τους τελευταίους 5 μήνες, διωκόμαστε και ποινικά. Το ξέρετε αυτό το πράγμα. Θα ήθελα, σας παρακαλώ, λιγάκι τη θέση σας, σαν Υπουργός Υγείας, στο θέμα της υγείας μας, που είναι πρωταρχικό. Ευχαριστώ πολύ. Το θέμα των ανασφαλίστων είναι το υπαριθμόν ένα πρόβλημα στον τομέα της υγείας στη χώρα μας σήμερα. Και ως ασφαλισμένος και εγώ στον ΟΑΕ τα 17 μου χρόνια, καταλαβαίνω ότι θα μπορούσα και εγώ. Δηλαδή η επιχείρησή μου κανονικά είναι σε σημείο που είναι για να κλείσει. Θα μπορούσα και εγώ να βρεθώ σε μια ακριβώς θέση. Δεν χρειάζεται να με πείστε γι' αυτό. Πάμε τώρα. Είπατε ότι είχατε πρόσβαση επειδή κάποιοι γιατροί σας στάθηκαν. Αυτό που κάναμε εμείς τώρα όμως δεν είναι να έχετε πρόσβαση ότι κάποιοι γιατροί σας στέκονται. Να έχετε πρόσβαση δικαιωματικά. Θα μπαίνετε στα πολυιατρία, τα πρώην του ΟΠΗ, και εκεί θα έχετε όχι μόνο διάγνωση, αλλά και εξετάσεις. Αυτό το οποίο μένει να λύσουμε είναι τα φάρμακα. Πράγματι, η κυβέρνησή μας εκπονεί σχέδιο, για να πω κάτι να πει κάτω τον κύριο Χατζηνικολάου, είναι και μνημονιακή μας υποχρέωση, την οποία θα ελεγχθούμε τον Ιούνιο. Αν θα βρούμε τους πόρους. Εντάξει, θα το κάνουμε μόνοι μας λοιπόν, θα πάρουμε τη δόξα μόνοι μας. Θα πρέπει να δώσουμε λοιπόν, να βρούμε τον πόρο για να δώσουμε και φάρμακα ως ανασφάλιστους. Είναι κάτι που η ελληνική πολιτεία θα το κάνει μέσα σε αυτό το χρόνο.